Έχεις γράψει 10 σελίδες εργασία. Δεν έχεις πατήσει save και ξαφνικά το βλέπεις. Το μπλε που σου παγώνει το αίμα. Η μπλε οθόνη του θανάτου ή αλλιώς BSOD. Γιατί όμως η Microsoft επέλεξε το μπλε και ποιος ήταν ο άνθρωπος που έγραψε το πρώτο κείμενο σφάλματος? Σήμερα, στο Retro City, βουτάμε στο χειρότερο εφιάλτη κάθε χρήστη των Windows. Ήξερες ότι η πρώτη μπλε οθόνη εμφανίστηκε στα Windows 1? Αλλά δεν ήταν σφάλμα, ήταν απλώς κείμενο που δεν μπορούσε να διαβαστεί. Ο πραγματικός θάνατος ήρθε με τα Windows 3.1, όταν ο Steve Ballmer, ναι, ο μελλοντικός CEO, έγραψε ο ίδιος το κείμενο για το Ctrl-Alt-Delete, γιατί δεν του άρεσε αυτό των προγραμματιστών. Στα Windows 95 και 98, η BSOD έγινε καθημερινότητα. Ήταν η εποχή που μάθαμε τι σημαίνει Fatal Exception και Memory Dump. Στα Windows 8, η Microsoft προσπάθησε να μας το πει πιο γλυκά με ένα λυπημένο προσωπάκι, αλλά ο πόνος παρέμεινε ο ίδιος. Κανείς δεν γλίτωσε. Ούτε καν ο Bill Gates. Το 1998, μπροστά σε εκατομμύρια κόσμο, τα Windows 98 αποφάσισαν να δείξουν BSOD την ώρα της παρουσίασης. Η αντίδραση του Bill. Αυτός πρέπει να είναι ο λόγος που δεν κυκλοφορήσαμε ακόμα τα Windows 98. Σήμερα η BSOD είναι σπάνια, αλλά η ανάμνησή της παραμένει ζωντανή. Ποια ήταν η δική σας χειρότερη στιγμή με μια μπλε οθόνη? Γράψτε μου την ιστορία σας στα σχόλια και μην ξεχάσετε να πατήσετε save, like και subscribe. Τα λέμε στο επόμενο.